Χαριστική βολή σε χιλιάδες ελεύθερους επαγγελματίες δίνει το νέο σχέδιο νόμου που αφορά το ασφαλιστικό. Δεν νομίζω να έχει επιβίωση, να είναι βιώσιμο και για όλους τους Έλληνες. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες, να το γνωρίζετε ότι σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό δεν θα αντέξουν να επιβιώσουν επαγγελματικά. Ως παράδειγμα, ένας φαρμακοποιός με συνολικό εισόδημα 10.000 ευρώ το χρόνο θα καταβάλει ετήσιες εισφορές 7.100 ευρώ και θα έχει καθαρό εισόδημα 2.900 ευρώ, δηλαδή 241 ευρώ το μήνα. Τα νούμερα είναι τόσο απογοητευτικά που πραγματικά δεν ξέρω αν αυτοί οι οποίοι τα σκαρφίστηκαν είδαν πραγματικά το τι μένει και το τι επιπτώσεις θα έχει αυτό όχι μόνο σε εμάς αλλά και στο ίδιο το κράτος. Χιλιάδες επαγγελματίες οδηγούνται σε αδιέξοδο και είναι αμφίβολο εάν κρατήσουν ανοιχτές τις επιχειρήσεις τους. Δεν είναι δυνατόν οι ελεύθεροι επαγγελματίες που αυτή τη στιγμή ούτως ή άλλως πολύ δύσκολα τα φέρνουν βόλτα να συγκεντρώσουν τα χρήματα που απαιτούνται, να δίνουν από το εισόδημά τους το 70%, δηλαδή στα 10 ευρώ τα 7 για το ασφαλιστικό και το φορολογικό σύστημα της πατρίδας μας. Γιατροί, δικηγόροι, μηχανικοί, οδοντίατροι και φαρμακοποιοί ζητούν να αποσυρθεί το νομοσχέδιο ταφόπλακα, όπως το χαρακτηρίζουν, ενώ παράλληλα επιδιώκουν συνάντηση με το κουαρτέτο. Πρέπει να τους συναντήσουμε, γιατί εγώ δεν γνωρίζω κατά πόσο ξέρει η Τρόικα ότι το ταμείο μου, το Τσάι, το ταμείο μας δεν έχει δεχτεί τη τριμερή χρηματοδότηση που βάσει νόμου έπρεπε να δίνει το κράτος. Το γνωρίζετε ότι 700 εκατομμύρια περίπου, ευρώ χρωστάει το κράτος στο ταμείο μας. Ζητάμε την απόσυρση και ένα χρονοδιάγραμμα σφιχτό, τουλάχιστον 2 ή 3 μηνών, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα ασφαλιστικό σύστημα το οποίο να είναι βιώσιμο για τα επόμενα χρόνια. Την Τρίτη, 26 Ιανουαρίου, θα πραγματοποιηθεί συγκέντρωση όλων των επιστημονικών φορέων στο Λευκό Πύργο, ενώ θα ακολουθήσει πορεία προς το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης.